Φέτος, στα πλαίσια των βιωματικών δράσεων, εκπονήσαμε το πρόγραμμα «Μια μέρα στο ανάκτορο της Άκρου». Τα παιδιά βίωσαν μέσα από δράση στο μινωικό πολιτισμό, ευαισθητοποιήθηκαν και νιώθουν περήφανα που κατάγονται από την Κρήτη. Στα πλαίσια αυτού του προγράμματος θα παίξουν τώρα τα παιδιά το θέατρο στην Κρήτη του Μίνωα. Κλείνοντας τις βιωματικές μας δράσεις, όπως προανέφερε η συνάδελφος, σχετικά με τον μινωικό πολιτισμό, δουλέψαμε μια θεατρική παράσταση, την οποία την ανεβάσαμε την προηγούμενη Τετάρτη στο σχολείο μας, αλλά ύστερα από απέτηση πολλών και με την σύμφωνη γνώμη της Συμβούλου μας, είπαμε να την επαναλάβουμε, γιατί πολλά παιδιά δεν την είχαν δει και άξιζε τον κόπο κατά τη γνώμη της. Λοιπόν, ονομάζεται «Στην Κρήτη του Μίνωα» και είναι στην ουσία ένα οδηπορικό στο μινωικό πολιτισμό. Με αφορμή κάποιον έμπορο από τη Συρία που ήρθε να εμπορευτεί το χαλκό του στη μινωική Κρήτη, έρχεται σε επαφή με τον βασιλιά Μίνωα, με την Πασιφάη, με όλη την βασιλική οικογένεια και στην ουσία συμμετέχει και παρακολουθεί όλες τις εκδηλώσεις που γίνονται και παρελάβουν από μπροστά του η θεά με τα φίδια, ο πρίγκιπας με τα κρίνα, δηλαδή οι τοιχογραφίες που ζωντανεύουν, οι γαλάζιες κυρίες, η ακροβατικά στη ράχη του Ταύρου και επίσης αναβιώνει και ο μύθος του Θησέα. Φανερώνονται θεοί και στην ουσία όλοι στο τέλος παίρνουν μέρος με μια μεγάλη επίκληση στη γιορτή της Μεγάλης Μητέρας. Αυτή είναι η ιστορία του θεατρικού μας εν ολίγης. Ήταν δύσκολο για τα παιδάκια να αποπέξουν αυτό? Το καλό ήταν ότι τα παιδιά μας είναι πάρα πολύ συνεργάσιμα, εξαιρετικά πρόθυμα και αυτό μας έκανε πολύ πιο εύκολη τη ζωή. Διότι ο αριθμός των παιδιών, 33 μαθητές, επί σκηνής σχεδόν σε όλη τη διάρκεια του έργου, δεν είναι και τόσο εύκολο. Αλλά η καλή συνεργασία που είχαμε με όλους τους συναδέλφους, εγώ με την συνάδελφό μου την Αντιγόνη Γιαννουρή, συν τους υπόλοιπους που συνέδραμαν και βοήθησαν στο να στηθεί το όλο έργο, έφτασε στο να είναι ένα πολύ ευχάριστο αποτέλεσμα και τα παιδιά να απολαμβάνουν την όλη διαδικασία και φυσικά την παράσταση στο τέλος. Και νιώθουν και λίγο stars.